Γεια σας φίλες και φίλοι. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μία πίτσα χωρίς μαγιά όμως, έτσι. Πόσες φορές δεν έχετε βρεθεί στη θέση που να θέλετε να φτιάξετε κάτι γρήγορο και να μην προλαβαίνετε. Λοιπόν, αυτή η συνταγή θα σας λύσει τα χέρια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 7 γραμμάρια αλάτι. 1 κουταλιά του γλυκού baking powder. Ανακατεύουμε. «30 γραμμάρια ελαιόλαδο. Σόδα. Αναψυκτικό σόδα. Να κατέβουμε λίγο με τη σπάτουλα. «200 γραμμάρια είναι η σόδα που έχω βάλει, έτσι. Την υπόλοιπη από το κουτάκι την φυλάτε για μετά την πίτσα, για χώνεψη. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Πόση ώρα κάναμε? 5 λεπτάκια, Λίγο ελαιόλαδο. Το βάζουμε στο μπολ μας. Λίγο ελαιόλαδο και από πάνω. Δεν θα το πετάξουμε το ελαιόλαδο, θα το χρησιμοποιήσουμε στην πίτσα. Λοιπόν, αφήνουμε το ζυμαράκι μας να ξεκουραστεί και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Να κόψουμε, να τα φτιάξουμε, έτσι. Και όταν μιλάμε για πίτσα στο λεπτό, μιλάμε για πίτσα στο λεπτό. Λοιπόν, σαλτσούλα, είτε έτοιμη είτε σπιτική, εγώ έχω σπιτική. 1 κουταλιά του γλυκού γλυκάνισο. 1 τσιμπιά αλάτι. Πιπέρι. Ελαιόλαδο. 2 με 3 κουταλιές της σούπας. Ανακατεύουμε. Θα πάρουμε το ζυμαράκι. Λοιπόν, ταψί 25x35, έχουμε απλώσει το ζυμαράκι μας. Πάμε να βάλουμε τη σάλτσα που έχουμε φτιάξει. Να γίνει ζουμερή. Δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από μία πίτσα αγοραστή, εντάξει, με μαγιά και με ζυμάρια, τα οποία περιμένετε να φουσκώσουν αρκετή ώρα. Σαλτσούλα, βάζουμε λίγο τυράκι σαν βάση. Το τυρί το βάζουμε για να μπορέσει να κολλήσουν και τα υπόλοιπα υλικά επάνω στο ζυμάρι μας.
Θα ρίξουμε ζαμπόν. Καλό είναι τα αλαντικά σας και αυτά που θέλετε να χρησιμοποιήσετε να τα κόβετε σε κομμάτια. Όταν θέλετε να το προσφέρετε δεν θα έχετε πρόβλημα στο να λερώνετε οι επισκέπτες σας ή ακόμα και εσείς με αυτόν τον τρόπο, γιατί κόβετε κανονικά το κομμάτι. Λοιπόν, 200 γραμμάρια ζαμπόν. Μανιτάρια σε όσους αρέσουνε. Μπορείτε να βάλετε πιπεριά, μπορείτε να βάλετε ό,τι υλικό σας αρέσει, ό,τι υλικό τρώτε. Εντάξει. Ντοματούλα. Πάμε να ρίξουμε τυρί. Έτσι, το τυρί είναι, εγώ έχω χρησιμοποιήσει 400 γραμμάρια. Εσείς μπορείτε να βάλετε λιγότερο ή περισσότερο, είναι ανάλογα στην κρίση τη δική σας και στα οικονομικά σας βέβαια, έτσι. Μπορείτε να βάλετε και παραπάνω αν θέλετε. Λοιπόν, τέλος, θα ρίξω ψιλοκομμένο μπέικον από πάνω. Το μπέικον το ρίχνουμε πάντα από πάνω γιατί βγάζει το λίπος του και το λίπος ψήνει το τυρί και όλα τα υπόλοιπα υλικά και κάνουν την πίτσα θεϊκή. Λοιπόν, η πίτσα μας είναι έτοιμη, πάμε για ψήσιμο, έτσι, να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Η πίτσα μας είναι έτοιμη. Βλέπετε. Κοιτάξτε. Έχει φουσκώσει το ζυμαράκι. Πάμε να την κόψουμε κιόλας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!